Life is just always mysterious and surprising. You never know what's around the next corner. You never know what's around the next corner. Χαίρετε, είμαι ο Παπαφιλίππου ο Χρήστος από το γραφείο της Remax Cannabis στην Ξάνθη. Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα διαμέρισμα 3 υπνοδωματίων και 140 τετραγωνικών. Το διαμέρισμα βρίσκεται σε ένα από τα πιο κεντρικά σημεία της πόλης. Διαθέτει ενιαίο και πάρα πολύ άνετο χώρο κουζίνας, καθιστικού και τραπεζαρίας. Στην πίσω πλευρά του διαμερίσματος βρίσκεται το ευρύχωρο μπάνιο με παράθυρο για φυσικό εξαερισμό, καθώς και μια εξάφυλλη ντουλάπα που καλύπτει τις ανάγκες αποθήκευσης του νοικοκυριού. Παράλληλα, σε σειρά αναπτύσσονται τα 3 υπνοδωμάτια του διαμερίσματος, τα οποία έχουν πρόσβαση και αυτά στο μπαλκόνι, το οποίο είναι περιμετρικό και γωνιακό γύρω από το διαμέρισμα. Το διαμέρισμα είναι ανακαινισμένο με ποιοτικά υλικά στα εξωτερικά κουφώματα, στο μπάνιο και στην κουζίνα. Επίσης διαθέτει λέβητα πετρελαίου και είναι μονωμένο στην οροφή. Τέλος, συνοδεύεται από 70 τετραγωνικά μελλοντικής δόμησης στον 3ο όροφο, καθώς και αποθήκη και πάρκινγκ στο ισόγειο.